Δημοσιογράφοι. Προσωπική άποψη. Το τρίτο χειρότερο επάγγελμα και η τρίτη χειρότερη κατηγορία ανθρώπων μετά τους πολιτικούς και τους επιχειρηματίες. Σε άριστα συνδεδεμένες σχέσεις αλληλεξάρτησης, οι τρεις αυτές υποκατηγορίες ανθρώπων με τα επαγγέλματά τους είναι αυτοί που στην πλειοψηφία τους καταστρέφουν τις χώρες τα τελευταία 200 χρόνια με συντονισμένα σχέδια ενάντια των λαών και κυρίως των εργατών. Ένα ιστορικό παράδειγμα του 1821-1864 που δεν διαφέρει με αυτά του 2013 και του μέλλοντος έχει ως εξής. Ο Μαρκεζίνη στην ιστορία του αναφέρει τη φράση «Η υπούργημα μου δίνεις η εφημερίδα γράφω», την οποία ερμηνεύει ο ίδιος ως εξής. «Εκάστοτε μεταβάλλει το κανείς εις δημοσιογράφων δια να επιτύχει κάτι που ματέως θα το κατάφερνε αλλιώς». Το κοινό τότε ήταν περιορισμένο σε έναν κύκλο σημαντικών αναγνωστών, στους οποίους διανέμετον δωρεάν και σε λίγους συνδρομητές του εσωτερικού και του εξωτερικού, πράγμα που σήμαινε ότι οι πυρήνες διαμόρφωσης της κοινής γνώμης ήταν πολύ περιορισμένοι και αποτελούνταν μόνο από σημαίνοντα πρόσωπα, ενώ ο λαός είτε έμεινε απληροφόρητος είτε μάθαινε τα πράγματα από δεύτερο χέρι. Οι πηγές χρηματοδοσίας ήταν, όπως αναφέρει και ο Μαρκεζίνης, ιδιότυπες, δηλαδή πρακτικά η εφημερίδα δεν εξέφραζε κοινή γνώμη, αλλά τις γνώμες του ενός ή των περισσότερων ιδιωτών χορηγών. Γεγονός άλλωστε που αποδεικνύεται και από το ότι οι εφημερίδες δεν επιζητούσαν καν τη διάθεσή τους στο ευρύ κοινό σαν δυνατότητα οικονομικής στήριξης. Οι περισσότερες εφημερίδες έβγαιναν για ορισμένο πολιτικό, ακριβέστερα αντιπολιτευτικό σκοπό και σταματούσαν την έκδοσή τους μόλις ο σκοπός, συνήθως η ανατροπή ενός Υπουργείου, δηλαδή της κυβέρνησης, γινόταν εξυπλουρούτο. Οι εφημερίδες εξειδίδοντο σε αραιά και ακανόνιστα χρονικά διαστήματα, κάθε μία ή 2 εβδομάδες συνήθως. Τέλος, αξιοπαρατήρητο είναι ότι εξειδίδονται και ξενόγλωσσες εφημερίδες με τον προφανές σκοπό να ασκηθεί επιρροή της κοινής γνώμης των προστάτιων δυνάμεων της εποχής. Σήμερα, φοβισμένοι βουλευτές και δημοσιογράφοι από την λαϊκή καταγραφή για τα απάνθρωπα μέτρα που παίρνουν ενάντια στους λαούς, οι κοτσαμπάσιδες πολιτικοί αρχηγοί τους που εξυπηρετούν τον εχθρό, την Τρόικα, τα ντόπια και ξένα καπιταλιστικά συμφέροντα, σύρονται στην κυριολεξία υπέρ του ελληνικού λαού και των φτωχότερων λαϊκών στραμμάτων από τον φόβο μιας εμφύλιας επανάστασης ταξικών εχθρών, γράφοντας και λέγοντας ένα σωρό κολακίες υπέρ των φτωχών και των αδικημένων στην τηλεόραση, στο ραδιόφωνο, στα έντυπά τους, στη Βουλή και γενικά όπου τους δοθεί η ευκαιρία αυτών των δεύτερων πολιτικών, των βουλευτών και των δημοσιογράφων. Των δεύτερων, ενώ οι πρώτοι είναι εναντίον των λαών ξεκάθαρα. Διότι ακριβώς αυτοί οι δεύτεροι αντιλήφθηκαν ότι η θεία ελά της λαϊκής εξέργεσης δεν πρόκειται να κατευνευνάσει με πρόωρες εκλογές και άλλα πολιτικά τερτύπια στα επόμενα χρόνια του 2013, 2015, 2016 κτλ. Για να σπάσουν την δύναμη της λαϊκής εξέγερσης που θα στραφεί εναντίον τους και η οποία σήμερα εγκυμονείται. Οι δημοσιογράφοι και οι βουλευτές που για τα μάτια του κόσμου παίρνουν το μέρος του λαού, ρίχνοντας τις ευθύνες των επαγγελμάτων τους στους προϊστάμενους και τα αφεντικά τους λέγοντας κάποιες αλήθειες για να σώσουν το τομάρι τους και ίσως για να βρουν μια καλύτερη θέση στη νέα τάξη πραγμάτων μετά τη λαϊκή εξέργηση, είναι όλοι αυτοί που περίμεναν στη σειρά τόσα χρόνια για να αποκτήσουν και αυτοί όταν ερχόταν η ώρα τους ιεραρχικά τα ωφέλη οικονομικά και άλλα από τους κοινωνικά ασθενείς ανθρώπους που σήμερα λέγονται επιχειρηματίες και που συλλογοποιούνται σε συμμορίες εμπόρων, εφοπλιστών, βιομηχάνων κτλ. Και οι οποίοι τους χρηματοδοτούν, όποιοι τους χρηματοδοτούν. Επί πολλά έτη έβλεπαν, άκουγα και σώπαιναν οι δημοσιογράφοι και αυτοί οι δεύτεροι βουλευτές και πολιτικοί για να εμφανιστούν τώρα και να μας το παίξουν δικοί μας, με τον φτωχό λαό δηλαδή. Από όλους αυτούς ως τέταρτη κατηγορία δεν εξαιρούνται τα κομματόσκυλα και οι νέοι επαναστάτες που περιεδεύουν ανά τη χώρα για να μας πούνε πώς θα σωθούμε. Η σωτηρία μας θα επέλθει
για τους λαούς μετά από πολλές γενναίες, όταν από πριν μια λαϊκή πνευματική επανάσταση που θα έχει πάρει την εξουσία θα αφήσει από τον νηπιαγωγείο μέσα στα σχολεία να διδάσκονται τα κατάλληλα μαθήματα για αυτό το σκοπό. Αντί για τα σκουπίδια που διδάσκουν εδώ και χιλιάδες χρόνια μέχρι σήμερα τα σχολεία με τους εκπαιδευτές και εκπαιδευτικούς μαριονέτες που φοβούνται ακόμα και να απεργήσουν κάποιοι από αυτούς για τα δικαιώματά τους, μα κυρίως για τα δικαιώματα των μαθητών τους. Ευχαριστώ, ήταν προσωπική μου άποψη.